Καλωσορίζουμε τον κύριο Μανώλη Μάκαρη στη Λακωνία. Πείτε μας δύο λόγια για τα θέματα της δακοκτονίας, η οποία από ό,τι φαίνεται δεν έχει γίνει, γιατί έχουμε μεγάλη αστοχία. Και το δεύτερο, την εισήγησή σας που έχετε να κάνετε με τα θέματα υγείας, που υπάρχει και εκεί ένα μεγάλο θέμα, στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Ναι. Όσον αφορά το σημαντικό θέμα της δακοκτονίας, δυστυχώς αυτό που έχουμε διαπιστώσει σε όλη την Πελοπόννησο είναι ότι δεν έχει γίνει σωστός δολωματικός ψεκασμός. Άργησαν να ξεκινήσουν τους ψεκασμούς, αλλά και ο τρόπος ελέγχου των αναδόχων δεν ήταν σωστός. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα πάρα πολλά κτήματα να μείνουν αψέκαστα. Έχουμε μεγάλη δάκοπροσβολή αυτή τη στιγμή και μεγάλα προβλήματα στην ελαιοπαραγωγή. Άρα εμείς αυτό που θα εισηγηθούμε είναι να αλλάξει ο τρόπος δακοκτονίας, να δοθεί η δυνατότητα σε τοπικούς συνεταιρισμούς με την καθοδήγηση των προέδρων των κοινοτήτων να γίνονται οι ψεκασμοί. Το δεύτερο, όσον αφορά τα θέματα υγείας, τώρα σε λίγο θα πάω στο φόρουμ που διοργανώνεται εδώ στον Μιστρά για το σημαντικό θέμα της υγείας στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Δυστυχώς, η περιφέρεια Πελοποννήσου κατατάσσεται στις 5 περιφέρειες σε όλη την Ευρώπη που δεν έχουν πρόσβαση οι κάτοικοι, εύκολη πρόσβαση στα θέματα υγείας. Πολλά προβλήματα υπάρχουν και πολλές οι αιτίες αυτών των προβλημάτων. Κυρίως για μας οι αιτίες είναι ότι δεν υπάρχει ένα τριτοβάθμιο νοσοκομείο. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα πάρα πολλοί ασθενείς να φεύγουν πέρα από την περιφέρεια Πελοποννήσου για να θεραπευτούν. Από εκεί πέρα είναι τα θέματα, το γεγονός ότι θα γίνει ένα νέο νοσοκομείο στη Σπάρτη είναι θετικό. Από εκεί πέρα πρέπει να δούμε και για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας που πρέπει να παραμείνει ζωντανή, και επίσης για το θέμα του νοσοκομείου των Μολάνων, ότι και αυτό θα πρέπει να παραμείνει, να μην κλείσει. Ευχαριστούμε πολύ.